Άντε βγάλα κι άλλη βίντεο, εντάξει. Ένα συνοχότημα για τους VGTales. Παιδιά, είναι όλοι VGTales σήμερα εδώ. Στις Μαλούτσα, πίσω εκεί είναι Magic Room, είναι Alex Kip, είναι στα VG. With your feet in the air and your head on the ground. Try this trick, spin it, yeah. Πάμε! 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 Where is my mind? Where is my mind? Σίγουρα, εντάξει. Πόσο ψήνω να βάλω σε τέλος bloopers. Σίγουρα θα βάλεις bloopers, σίγουρα θα βάλεις bloopers. Τι φάντομαι στο μικρόφωνο και προφανώς στην κάμερα. Καλώς ήρθατε στο πρώτο vlog του καναλιού. Φύγει λίγο η μιζέρια, γιατί πολύ μιζέρια μπήκε στη ζωή μας τελευταία και δεν αφορά μόνο το YouTube, αφορά γενικά την καθημερινότητά μας και όλα αυτά που βιώνουμε. Να φύγει λίγο η μιζέρια, να ξανάρθει λίγο, να ξεχνιόμαστε τέλος πάντων, γι' αυτό το κάνουμε. Δηλαδή δεν είναι ψυχή, ψυχή λέω. Ναι, εντάξει, είναι το μότο τέλος πάντων. Σινεμά κάνουμε για την ψυχή μας. Θέατρο κάνουμε για την ψυχή μας, το είχε πει ο Κάρολος Κουν κάποτε. Θα το παραλλάξω λίγο. YouTube κάνουμε γιατί γουστάρουμε και περνάμε καλά. These ideas are nightmares to white parents whose worst fear is a child with dyed hair and who likes earrings. Like whatever they say has no bearing. It's so scary in a house that allows no swearing. To see him walking around with his headphones blaring, alone in his own zone, cold and he don't care. He's a problem child. What bothers him all comes out when he talks about his fucking dad walking out. Cause he hates him so bad that he blocks him out. If he ever saw him again, he'd probably knock him out. His thoughts are whack, he's mad, so he's talking back. Talking black, brainwashed from rock and rap. He sags his pants, blue rags and a stocking cap. His stepfather hit him, so he socked him back and broke his nose. His house is a broken home. There's no the killers, a sinner's mind is a sanctum. Only or unholy, only have one homie. Only this gun, homie, cause don't anyone know me. Yet everybody just feels like they can relate. I guess words are a motherfucker. They can be great, or they can be great. Or even worse, they can teach hate. It's like these kids hang on every single statement we make. Like they worship us, plus all the stores ship us platinum. Now how the fuck did this metamorphosis happen? From standing on corners and porches just rapping to having a fortune, no more kissing ass. But then these critics crucify you, journalists try to burn you, fans turn on you, attorneys all wanna turn it through to get their hands on every dime you have. They want you to lose your mind every time you mad, so they can try to make you out to look like a loose cannon. Any dispute won't hesitate to produce handguns. That's why these prosecutors wanna convict me, strictly just
to me religiously. So I'm signing CDs while police fingerprint me. They're for the judges calling, but it's grudges against me. If I'm such a fucking menace, this shit doesn't make sense, B. It's all political. If my music is literal and I'm a criminal, how the fuck can I raise a little girl? I couldn't, I wouldn't be fit to. You're full of shit too, Carrera. That was a bitch that hit you. Γιατί να κοιμάσαι, γιατί να κοιμάσαι, μαλάκα, ξέρεις τι ώρα είναι? Ναι, εγώ δεν ξέρω, δεν έχω ρολόι. 5 ώρες αφού κοιμήθηκα. Ποιος είναι κανείς άλλος εδώ? Είναι μέσα. Πού είναι, ροχαλίζουν ακόμη. Ποιος είναι εδώ? Μαλάκα, είναι δυνατόν να κοιμάσαι ακόμη? Είναι πάρα πολύ αργά. Άρχισε να ανοιχτώνει και πάλι. 12 η ώρα, είναι μεσημέρι, δεν είναι πρωί πλέον. Το χάσατε το πρωί. Γεια. Γεια. Μπήκα μέσα, μου έδωσε μια κάμερα τσιφάτος και άρχισα να σας ξυπνάω. Καφέ έχεις κάνει, τσιφάτο. Καφέ. Γεια σας. Ήρθα να τους ξυπνήσω. Τι κάνατε χθες, σεξάκι? Με μισού, τι ώρα κοιμηθήκατε? Τι ώρα κοιμηθήκατε? 6. Σοβαρά? 8 ξύπνησα. And maybe they'll admit it when we're gone. Just let our spirits live on through our lyrics that you hear in our songs. And we can Τι κάνεις έτσι, HBO, βρήκε το κανάλι του Γιώργου. Ο Γιώργος πήρε εκατομμύρια και πια παιδιά μπες δουλεύει και την HBO. Θα κομπειράει τώρα. Φαντάζεσαι. Τόσο καλά που το κάνει. Σε κομπ, θα κομπειράει και έτσι εξηγήσει μετά τρέπει το στόμα αυτά. Παιδιά, μα το δεν είχαμε. Μα κάτσε, σοβαρά τώρα, κάτσε εδώ. Όχι, το τάπε πάνω! Δεν είναι από αυτά που λυγίζουν. Λοιπόν, είσαι ετοιμός. Ετοιμός. Λίγο νερό. Πάρε λίγο το χαρτί από εδώ μπροστά. Δεν είναι κολόχαρτο. Λοιπόν, είσαι έτοιμος. Είναι κολόχαρτο για μεγάλους κόλλους. Πάμε. Κόλλησε το PC. Ρε φίλε, τόσο κάτω. Το ποντίκι του μέσα. Το ποντίκι κόλλησε. Α, το ποντίκι, όχι, έχασε. Βγάλε καπάκι και άνοιξε λίγο κούνα τις μπαταρίες. Βγάλε μια μπαταρία, δεν κάνει καλά επαφή. Είναι αυτό το κομμάτι. Παιδιά, εδώ πέρα. Φίλε, τζι. Απράβει.
Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που ήρθατε στο κανάλι. Είστε καινούργοι, οι περισσότεροι από εσάς σας έχουν στείλει κάποια άλλα παιδιά εδώ. Θα τα πούμε τι και πώς. Θέλω να ευχαριστήσουμε λοιπόν όλους εσάς και θέλω να ευχαριστήσουμε και κυρίως τον Πάνο Σβή, Deadly Muffin, Γιώργος Greek Gamer. Ήταν από τα παιδιά που ήταν στην αρχή στο κανάλι, όταν είχαμε 20 subscribers. Και στηρίξανε πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον GR Code Gamer, ο οποίος ήταν αυτός ο οποίος πυροδότησε όλη αυτή την κατάσταση που κρατεί τώρα στο κανάλι. Για όσους δεν το ξέρετε, για να περάσουμε σιγά σιγά και στα ευχαριστήρια τα επίσημα, ο GR Code Gamer είχε πει σε ένα live του Χάκη να τσεκάρει το κανάλι ο Χάκη, γιατί του είχε αρέσει το κανάλι και είχαμε λίγο subscribe κτλ. Μπήκε όντως ο Χάκη εκείνη την ώρα στο live, ήταν μαζί με τον Captain Panes και από εκεί ξεκίνησαν όλα. Θέλουμε επίσης να ευχαριστήσουμε τους Gramers πάρα πολύ, γιατί με τους Gramers είχαμε μιλήσει αρκετό καιρό πριν να γίνει όλο αυτό στο κανάλι. Ήταν να κάνουμε κάποια συνεργασία, γιατί τα παιδιά στηρίζουν πάρα πολύ το ελληνικό community. Δεν είχε τύχει, έτυχε ακριβώς την ίδια περίοδο που έγινε όλο αυτό με το live του Χάκη και του Panes. Οπότε θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τους Gramers. Όλοι εσείς λοιπόν είστε εδώ εξαιτίας των Χάκη Panes Gramers, και αν δεν είστε από αυτούς τους τρεις, είστε σίγουρα από κάποιο άλλο τα παιδιά που έχει κάνει κάποιο comment, που έχει κάνει κάποιο like στα βίντεο τα δικά μας. Οπότε θέλω να ευχαριστήσουμε όλους εσάς και τα παιδιά αντίστοιχα που σας στείλανε. Γεια! Δες το πως είναι. Πώς να είμαι, μωρέ, πώς να είμαι. Κρύος, ε! Τα τραβάμε όλα δηλαδή. Από το λεφτό θα το τραβήξεις. Και το καζανάκι μαζί. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στις ειδήσεις των 8 στο VG Tales Channel. Είμαι ο G Phantom στο μικρόφωνο, για σας τι κάνετε, και έχουμε εγώ εδώ Σίσμα Λουτσά και στον καιρό Magic Home. Και στα αθλητικά. Και στα αθλητικά έχουμε τη Μαριάννα που είναι πίσω από την κάμερα. Κάμερα μάνη Μαριάννα. Λοιπόν, καλώς ήρθατε, τι κάνετε, πώς είστε. Vlog number 2. Έχουμε την κλήρωση για το giveaway. Άπειρα δώρα θα μοιράσει το VG Tales απόψε σε όλο τον κόσμο της Ελλάδας. Και το εξωτερικό. Μακάρι. Μακάρι να έχουμε τόσο πολύ κόσμο. Ζιμπάμπουε, Τιβέτ, η μοναχή, μπορεί να παίζουν Minecraft. Και να χτίζουν μοναστήρια. Subscriber. Τι μαλάκα! Αλλά πώς θα τα κόψουμε! Φέρε από πάνω ένα ψαλίδι, δεν πέρα μην έχω. Φέρε ένα ψαλίδι. Ποιο θέλετε? Αυτό! Αλλά τι έχει αυτά, η μάφια ας φάσει! Αυτό! Το είναι δυνατόν να δώσετε κλωνευτήρι! Τι μαλάκας! Τι είναι αυτό! Για να το δω! Ποιο ψαλίδι θέλετε? Θα κάνω κομματάκια τα ονόματα. Λοιπόν, τρεις λεπίδες. Θα κόψουμε. Σοβαρό, ένα ψαλίδι δεν το χρειάζεσαι σπίτι σας, έτσι. Έχω άλλο. Ή θες τέτοιο. Όχι, φίλε, το κλαδευτήρι δεν το θέλω. Τι να κόψω, μαϊντανό, θα κόψω. Χαρτάκια. Χαρτάκια παντού. Άμα ο άπαλος δεν ξέρει, θα πει ηλεκτρονική κλήρωση. Γιαγιά, πραγματικά σας λέω, πόνεσε το χέρι μου. Το χέρι μου. Πόνεσε το χέρι μου, ένα κόβω. Μαλάκα είναι και βαρύ το ψαλίδι, είναι σήκωτο. Σου πω, βάλε ένα παιχνίδι. Το σπάσε, ρε. Τι έκανες, μαλάκα. Κόλλιωσες. Την επόμενη φορά, άμα δεν γίνει ηλεκτρονική κλήρωση, εγώ δεν έρχομαι. Δεν ξέρω πόσες ώρες έχουν περάσει. Ήταν Παρασκευή, ήταν Σάββατο και ήταν Σάββατο και έχει φτάσει Τετάρτη. Δεν ξέρω ποιο χρόνο το βλέπετε αυτό το βίντεο. Να είμαστε. Μια φόφη. Χαίρα. Λοιπόν, τσιφάτομαι στο μικρόφωνο, τρίχες παντού. Δεν το πει. Ας το κόψεις, ρε. Κλάι! Εντάξει, τάλι, παιδιά. Τρίκι, τάκ! Όν εισαγωγής. Όν εισαγωγής. Πάμε. Αυτό είναι κουμένα. Μα τι ωραία, μου θύμισες λίγο από τον Νό, έτσι. Ήτανε ένας συνδυασμός Νίνο Ρώτα και... Κόσμαν. Είναι ημωρικό. Και Νίνο. Ο Αντώνης κάνει τσιφάτον, τι σπουδάσεις και τι δουλειά κάνεις? Α, ωραία. Έχω σπουδάσει σκηνοθεσία. Είναι μεγάλη ιστορία. Όχι, το έχω ξαναπεί, έχω σπουδάσει. Κόπολα. Έχω σπουδάσει σκηνοθεσία. Μαζί με τον Κόπολα. Εγώ τον σπουδάσα. Συμμαθητές ήταν, μην τους βρίσκω. Ο Κόπολα του κρύψει μερικές. Ήμουν καθηγητής.
και ο Σημαντούτσα έχει τελειώσει μοντάζ. Είμαστε στην ίδια σχολή, είμαστε συνεργάτες και ασχολούμαστε κυρίως με βίντεο κλιπς. Έτυχε. Και γενικά με ό,τι έχει να κάνει με βίντεο. Βίντεο κλιπς. Αυτά, μην παραπάνω πράγματα. Συνεχίζουμε. Βάλα το. Δεν θα κάνουμε διαφήμιση Σταύρος, βίντεο κλιπς. Ελπέ. Θα κάνεις κάνα βίντεο. 10 η ώρα, ρε. Σταμάτα, ρε. Εγώ τώρα, συνήθως η gaming θέση μου είναι εδώ. Οπότε εγώ έλεγα πώς το βάλω από αυτή τη μεριά. Ναι, αυτό είναι λίγο χάλια, μην το πολύ κοιτάτε. Πρέπει να ξεσκονίσω όπως και το γραφείο. Ναι, νομίζω εδώ καλά είναι. Για να δούμε πού το αντέχει τώρα. Τώρα το βιδώνω ή το ξεβιδώνω. Ερώτηση. Δεξιά βιδώνω ή αριστερά ξεβιδώνω. Ναι, αλλά δεν βλέπω. Δεν πάω να βάζει κάτι. Κατά κάτι θέλω εδώ. Τόσο... Ναι, viewers, αυτό... Μάλλον το ξεβιδώνω. Για το κλείσιμο να πω ότι ευχαριστώ πάρα πολύ όλους εσάς γιατί πιάσαμε 4.000 συνδρομητές. Είχε πριν 3 εβδομάδες που κάναμε, αν δεν κάνω λάθος, το vlog των 3.000. Οπότε δεν σας προλαβαίνω. Στις 4.000 λοιπόν συνδρομητές, επειδή πλησιάζει πάρα πολύ κοντά, είναι και η ημερομηνία που κλείνουμε ένα χρόνο και έχουμε διάφορα πράγματα και στο μυαλό μας για τότε. Τζιφάντων στο μικρόφωνο και στην κάμερα, super κοντινό. Καλώς ήρθατε, VG Tales. Ένας χρόνος Video Game Tales. Ένα χρόνο κλείσαμε λοιπόν στο YouTube. Και κάπου τόσο και στο Twitch, αλλά το YouTube μας ενδιαφέρει τώρα γιατί κλείσαμε ένα χρόνο και γιορτάζουμε και χρόνια μας πολλά, ρε! Ένας χρόνος λοιπόν, σβήνουμε κεράκια και σβήνουμε κεράκια. Μας σβήνει κεράκια και η Google. Έλα, μπορεί να φανεί. Happy birthday, Video Gamopoulos. Και το Base φυσικά, γιατί αν δεν είχα μπει στο Zeroland, όλη αυτή η αγάπη που δείχνεται για το Minecraft και ειδικά για το Zeroland ήταν ένας ακόμα λόγος που το κανάλι έκανε να... Ξεχάσα να ευχαριστήσω τα πιο βασικά άτομα τα οποία βοήθησαν για να φτάσει το κανάλι αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Το κανάλι ξέρετε όλοι ότι σαν VG Tales είμαστε αρκετοί, δεν είμαστε ένας, δεν είμαι μόνος μου. Μπορεί το edit και τα λοιπά, το upload και τα περισσότερα social media να τα διαχειρίζομαι εγώ, συνήθως αυτό συμβαίνει, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι μόνος μου. Οπότε θέλω να ευχαριστήσω χωρίς σειρά προτεραιότητας Magic Home που είναι σταθερά εδώ δίπλα, στα VG, πολύ καλό φίλο και μέλος των VG Tales, Αντώνη Ζήτα για τις υπέροχες μουσικές που έχει γράψει στο κανάλι και φυσικά είναι και μέλος, έχουμε παίξει και έχουμε στριμάρει πολλές φορές μαζί. Σισμαλούτσα, χωρίς Σισμαλούτσα που πάμε, Portal και CSGO, αλλά και άλλους support σε lives κτλ. Alex Keep, απίστευτο γέλιο και Minecraft και CDM μάλλον και solo κτλ. Επίσης πολύ καλός φίλος. Μαρτζίμ, από τα πρώτα μέλη των VG Tales, είναι λίγο ανενεργή, τρέχει τελευταία. Μαρτζίμ 36 είναι το tag user που χρησιμοποιούσε, τέλος πάντων, Μαρτζίμ τη λέγαμε εμείς. Την Άννα την Κιπ, την αδερφή του Αλέξανδρου και αυτή είσαι live τελευταία. Τον Amazing Chris που ουσιαστικά μαζί το ξεκινήσαμε όλο αυτό. Τον επίτιμε, τα φιλιά μου, την αγάπη μου. Οπότε, 4.500 ευχαριστώ, είστε τρελοί πραγματικά. Δεν υπάρχει. Τέλος πάντων. 4.500, wow. G Phantom στο μικρόφωνο. G Phantom στο μικρόφωνο. Γελάει λίγο. Βλαμμή τελείως. Έλα, δεν ξεκίνα μια φορά. Όχι, τρέπω πάρα πολύ. Μάτσε, κόμπις κάμερα! G Phantom στο μικρόφωνο και μαζί μας Magic Home. Magic Home. Magic Home. Και... ετοιμάζουμε βαλίτσες. Φεύγουμε. Όχι, δεν μετακομίζουμε. Γεια σας, gamers. Καλό κουράγιο. Άμα θέλετε βοήθεια, όχι, άμα θέλετε βοήθεια, πείτε. Ποιος είναι ο καφές μου? Ο άσπρος. Ο άσπρος. Ο άσπρος Καλαμάκης. Α, ο άσπρος Καλαμάκης, χάρηκα. Μαύρος. We'll be right back.
Πάντα στο μικρόφωνο και στην κάμερα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα vlog. Λίγο διαφορετικό vlog, είναι το special για τους 7.000. Δίπλα μου έχω τον επίτιμο VGT, ή αλλιώς όπως το λέει. Γεια σας παιδες. Ο οποίος έχει να σας πει κάτι. Αράζουμε παιδες εδώ πέρα τώρα με το G-Fandom. Είναι λίγο πριν το live. Το οποίο... ναι, θα έχει βγει. Θα έχει βγει. Θα έχει γίνει το live μέχρι να το vlog. Και αράζουμε εδώ πέρα περιμένοντας το Magic Home και το Stavi G. Και κάνουμε το intro για το vlog το οποίο γράψανε τα παιδιά. Πότε ήταν? 20 ημέρα. 20 ημέρα. Τόσο. Αλλά ο κύριος από εδώ πέρα το αμέλησε. Θα σκούψω λίγο για να είναι καθαρά. Θέλω να το σηκώνουμε, να είναι καθαρό το έδαφος. Δεν θα πατήσουμε, έχει κάτι με τα λάδια, κάτι τέτοια. Θα πατήσουμε να σκοτωθούμε. Περιγράψτε μου λίγο τι κάνετε. Είναι νάρκη, είναι μαλάκα. Είναι μανταλανάρκη. Λοιπόν, τώρα θα... Μανταλάρκη είναι, λοιπόν, μανταλάρκη. This is the plan. Τη σηκώνουμε, τη τους τη δίνουμε και την κατεβάζουμε. Ναι. That's the plan. Δεν σημαίνει ότι αυτό θα γίνει. Ε, φύγε ρε μαλάκα από εδώ, φύγε! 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 Γεια σου να φύγε από κάτω. Άντε, άντε ρε μαλάκα, δεν κάνουμε εδώ. Δεν θα χτίσουμε κύριε το κτίριο. Το μετρό. Πιάσε από εδώ τώρα, θα φάμε κάρμο στα μούτρα τώρα, ε. Ε, απαλά. Πρέπει να πάω πίσω. Πέρα πάει πίσω. Ας να πατήσω το πάνω, ας να πατήσω το πάνω. Μπράβο. Όλο αυτό, εσύ μάλλον, πάω στο Σταύρο, δείξω όλο έτσι. Κοίτασε να πιάσεις, μαλάκα. Να ανέβω έτσι. Ναι, δεν μπορώ να πιάσω, ρε φίλε, δεν μπορώ να πατήσω. Γιατί δεν μπορείς να πατήσεις? Πώς θα πατάω, ρε φίλε, έχει να πιάνει. Ακούμε στα κάτυλα, ρε. Βλέπω το βροχή του Κώστα. Δεν μπορώ να βροχή. Ωπα, πα, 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 πα. Ναι. Φάγαμε στο κεφάλι, παιδιά. Μαριά, να πήγε πίσω. Θα φύγει και θα κάνει και θα πει ο Μωρό το ξύλο. Κώστα. Έχει τα πέρα. Μαλάκα. Περίμενε. Σιγά σιγά. Μην κάνεις ένα γελό. Μην κάνεις ένα γελό. Το πιαστείς. Το πιαστείς. Το έχεις. Μα δεν φέρνει κατά την Μαριά. Το μαλάκα θα έπαιγε μαζί με την ψαριά πάνω. Μαλάκα έχει πολύ στάχτη πάνω. Για όσους ρωτήσατε πριν... Γραφή. Για όσους ρωτήσατε πριν αν θα μπει καινούργια μέλη VGT. Το καινούργια μέλη στον VGT, ο Τάπας. Ο VGT Τάπας. Υπεράραγμα έχει κάνει, έτσι. Ναι. Αυτός είναι ο Τάπας. Τάπα. Και είναι τόσο. Και πετάνε τρίχες παντού. Έλα, δεν ξέρεις το να ρε κρίμα. Έλα. Δεν ψήνεται και πολύ. Βολεύτηκε. Ναι. Αγαπητοί τηλεθεατές, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα telemarketing, μια προσφορά της εκπομπής μας. Σήμερα πουλάμε εκπληκτικά κλιματιστικά, πουλάμε κουρτίνες, πουλάμε τραπέζια, πουλάμε... αυτά. Δεν πουλάμε τίποτα. Σε αυτό το επεισόδιο, ο Stavi G κόβει ξύλα. Ο Magic Home βαράει μύγες. Ο μεγάλος ανάβει το μαγκάλι. Η Τζίνα από σκυλή γίνεται καπνός. Η Μαριάννα μαθαίνει nerdgasm. Ο G-Fandom παίζει με τον blower. Και σας δείχνουμε και τα καινούργια καλούδια των VG Tales. Είναι αυτό. Αυτό. Δεν υπάρχει κάποιος γενικός τρόπος να το δείξω, εντάξει. Είναι τόσο. Είναι αυτό τέλος πάντων. Τώρα δεν μπορεί να περπατήσει. Τον ελέγχομαι να τα κάνεις σωστά. Εξαιρεί. Εξαιρεί. Κανονίστε, κολόπεδα. Στο καινούργιο σερβ θα ανοίξουν το base. Δεν μου στέλνετε μηνύματα, μου κλέψανε τις κότες που πατήσανε τις φάρμες. Κανονίστε την πορεία σας, μόνο αυτό σας λέω. Τι είναι ρε? Μ' αρέσει που φέραμε και μακριά. Για όλοι. Άρα, ναι. Κοπή το παπούτσι. Άσε. Μην τα αφήνεις, μην τα αφήνεις, δεν έχει ούτε... Εδώ βλέπουμε το Magic Home στο φυσικό του περιβάλλον.
κόμπο. Όπως βλέπετε, είναι γεννημένος θηρευτής. Δουλεύει με τακτική. Αναταράσει πρώτα το ζουμίνος, έτσι ώστε να αλλάξει θέση και να είναι στην κατάλληλη επιθετική του θέση. Και εδώ βλέπουμε, είναι έτοιμος. Δολοφονικό το χτύπημα, το βλέπετε. Αυτά και από το χωριό του Σταβιτζή. Κάπου εδώ όμως τελειώσαμε για σήμερα. Ευχαριστώ τη Μαριά να μπαίνει πίσω από την κάμερα. Και φυσικά μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε. Αυτά είχαμε για σήμερα. Μέχρι τότε. Τώρα καταλαβαίνεις τι θα παίζω όλο το βράδυ με αυτό, έτσι. Τώρα θα σου πω άλλο τι θα κάνεις. Hey yo, G-Fatam στο μικρόφωνο, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog των VG Tales. Μην ρίξω καφέ. Όχι μωρέ πάλι. Στήρτο. Είμαστε στο ντυμένοι όμως. Και πώς το ανοίξαμε. Μισό. Και πώς πρέπει να ντυθούμε. Εντάξει, το βρήκες. Το βρήκα. Για άνοιξε και μια τρύπα. Α, όχι, όχι, όχι. Unleash the beast within. Καλύμα γιατί θέλουμε αδέρφια. Μηνυματάκια. Μπα. Ποιος είναι αγάπη μου. Και σε στέλνει τέτοια ώρα. Δεν ξέρει ότι είσαι με τον G-Fandom. Μην το κρύβεις, μην το κρύβεις. Ποιος είναι. Έλα, πες ποιος είναι. Ποιος σου στείλε μήνυμα, λέγε. Ε. Ποιος. Γιατί μιλάς. Πες ποιος. Πες το όνομα τώρα. Πες το όνομα τώρα και πες του να κάνει και τη διαθήκη του. Μην το χαλάς, κόβουμε την πίτσα. Ναι. Θα πεις ποιος είναι. Στικάκια. Γιατί σας νοιάζει ποιος είναι. Δεν μπορεί να έχω προσωπική ζωή. Όχι. Σε αυτό το σπίτι δεν μπορείς να έχεις προσωπική ζωή. Είναι δικό μας. Είναι το άντρα των VG Tales. Λοιπόν, ας ευχαριστούμε. Αναλύσεις δεν πεις το πίθι. Αναλύσεις δεν πεις το πίθι. Ποιος, πες μου, λίγο, η λογική του Counter-Strike ποια είναι, δηλαδή, ποιος τρέχει έτσι. Όχι, ποιος τρέχει έτσι. Έτσι. G-Fandom! G-Fandom! Έλα! Πού είσαι! Θες απάντηση! Άντε, έλα, έχουμε να κάνουμε unboxing! Τώρα! Συγγνώμη, κάτι με βασάνιζε μέσα μου. Γεια! Σημαίνει ότι έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο. Όχι. Νομίζω κλείσαμε κάπου εδώ. Νομίζω ότι κλείσαμε. Κλείσαμε κάπου εδώ. Δεν μας έχεις άλλο. Μιλάς πολύ. Ναι. Άρα, γι' αυτό είσαι σε αυτό το κανάλι. Γιατί μιλάω πολύ. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα λέμε στο επόμενο. Bye bye. Θα βγεις κιόλας. Δεν θα φύγω. Θα φύγεις κατευθείαν. Θα φύγω! Δεν περιμένεις δευτερόλεπτο δηλαδή. Κάτσε. Ξανά. Κόβω. Και πώς πρέπει να ντυθούμε.
Πρέπει να φύγω πίσω. Όχι. Πρέπει να την πιάσεις όμως. Α, με τα σεριά. Όχι, να τη φας τη μαπά, αλλά μετά... Α, μετά να την ψηφά. Να την ανοίξω, να δω τι είναι. Μου είναι λίγο μεγάλη. Και εμένα. Εσύ είσαι λίγο μεγάλος για αυτή τη γη. Τώρα θέλει blower εδώ για να κάνει. G-Fandom! G-Fandom! Έλα! Άντε έλα, έχουμε προϊόντα να κάνουμε unbox! Ξύπνα! Χέζεις! Ραντεβού στο επόμενο vlog, όποτε και είναι αυτό. Όπου να είναι, κάνει ο άνθρωπος για μια webcam. Εκεί. Όχι. Όλε! Μπήκε! Μπήκε! Κλείδωσε! Όλε! Αου! Αιώ! Τι κάνετε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα vlog. Give me a sec. Ηλικία. Τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα vlog, VG Tales. Τι έχουμε σήμερα? Α, ναι, ήρθα στα VG, κορυδεύω το Magic Home. Για το καμένο του PC, κάνει και το τροφοδοτικό του και τον κορυδεύω. Έχουμε παρεμφάνιση Alex Keep για λίγο, guest star. Κάνουμε ένα μικρή αναβάθμιση. Βάζουμε USB 3 στο PC γιατί στα lives μου είπατε ότι αποσυγχρονίζει η webcam με το μικρόφωνο. Backstaging τώρα, μισό. Κάπως έτσι κάνω live, έχει και σκόνη. Λοιπόν, αφήνω webcam. Backstage κάπως έτσι είναι, να γνωρίσετε αυτό. Έχω βάλει δύο δίσκους. Για να τη σηκώσω πιο ψηλά και το... Τι είναι? Το όνομα του Ρόδου. Οκ. Ωραίο βιβλίο. Αυτά. Καλημέρα. Πουνάς πάρα πολύ λέει. Με εμένα λες, το ελληνικό κράτος βρήσε. Εγώ τι φταίω, δες λακκούδες που έχει. Ωραία πλάμη, το πείσμα είναι η μουσική. Καλημέρα, γιατρέ. Τι λέει? Καλά. Ξύπνησες? Ναι. Αρθώ. Έλα. Άντε, καλά. Σου έρχομαι. Άντε. Ναι. Ξύπνησες? Ναι. Πάμε στο γιατρό. Πάμε στο Magic Room. Ήρθε το τροφοδοτικό. Αλλά... Θέλω στο υπολογιστή εκεί. Πω... Τώρα θα μαλάκα. Καλημέρα, γιατρέ. Έλα, έκανα πίτσο εδώ. Μια λουκάνη για εσένα, μια ζαμπονκασέρι για μένα και μια ζαμπονκασέρι για τη μέση. Καλά, για μένα πες. Α, βάλε τις περιμένεις. Καλά, εντάξει, θα παίξουμε στα τέλη. Αργήσαμε κιόλας και ακόμα δεν έχει βγει. Ακόμα δεν έχει βγει. Το ότι αργήσαμε το γνώμη, έτσι. Τι κάνετε πάντα τις κάνετε? Πού είσαι, Αγγελή, ε? Τι έγινε, καλώς όρισες. Γεια σου, παιδιά. Δεν ξέρω τι βγάζει, αλλά... Ό,τι να είναι βγάζει, δεν φαίνεται τίποτα. Κράτηση. Τι κάνετε, πρέπει να οδηγήσω. Έλα να οδηγήσω. Θα οδηγήσουμε για να κατάμε την κάνα μας. Το έκανα το πρωί, άσκω να τρακάρω. Γελίε! Τι έγινε? Τι κάνεις? Τι να κάνω? Τι λες, αλλά την κάνα? Κρύο έχει, ε. Τι κρύο έχει, ρε Κέι. Τώρα ανέβηκε η θερμοκρασία λίγο. Αλλά και στο πρωί είχε ζεστά να κάτω. Ναι, κάτω και σεισμός. Το ξέρω. Καθόμουν χθες στην καρέκλα και κάνω έτσι, λέω τι γίνεται, τερμάνα και θέα μου είναι. Με τη σημαία θα σου πάλι. Όχι. Αλέξ, Αλέξ. Δεν θέλω. Πες να γεια. Πες να γεια. Όχι, θέλω. Γεια. Κλείνω και τα μάτια. Σταύρο. Έχουμε και Αλέξ Κιπ στην κάμερα μετά από 6 μήνες. Πόσο μόρφινες, πόσο μεγάλωσες. Α, κουκλί, φτούσου. Θα σε βάλω στην κάμερα σε σημείο το οποίο δεν θα έχει καλό σήμα. Γι' αυτό πρόσχε την πορεία σου. Δεν έχει καλό σήμα η κάμερα. Έχει WiFi η κάμερα και δεν το ξέρουμε. Πού πάμε? Όχι τέτοιο σήμα. Δώσε μια στούκα να γελάσουμε λίγο. Ναι ρε. Να καλυρωνείς. Να κάνουμε ενδιαφέρον. Το μεσημέρι. Ναι, το vlog.
Θα έχουμε κάτι να δείξουμε. Άσε το πρωί σου λέω που έγραφα μόνος μου κόδεψα να τρακάρω. Βρέχει, παράξενο, πώς έτσι. Φαντάζομαι. Πρώτη φορά. Εσύ πήγες να κάνεις go πρώτη. Τι να κάνω go πρώτη. Ναι, με τον παούλο. Και πήγα να την κλείσω η αλήθεια. Είναι και ξαφνικά μπροστά μου ταξί. Ταν. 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 Η ώρα της αλήθειας. Για αποχέσιμο ή αποπέσιμο. Και όλα αυτά για μια κολλή. Πάμε για ύπνο. Θα το πάμε. Θα κλείνει. Πόπο, θα κλείνει τόσο κλισέ. Ρε φίλε. Ρε παιδιά, εντελώς τυχαία τώρα μου ήρθε. Μήπως θα κοιμηθούμε, να πάμε για ύπνο. Πάμε για καφέ. Πλάκα, πλάκα. Είναι φάση που άλλοι ρε παιδί μου, π.χ. κάποιοι έχουν ήδη ξυπνήσει για να πάνε δουλειά. Επίσης δεν έχει ξημερώσει, έχει και 20. Δεν έχει σταματήσει να βρέχει, το δεν έχει ξημερώσει. Δεν έχει ξημερώσει. Ξημέρωσε ρε παιδιά σκέδω. Μπάγκαρε. Α ναι όντως. Πω αυτό είναι. Δεν βλέπω ρε πληρούτε. Κάτω ότι έχουμε εδώ πέσα της προβολής δεν σημαίνει ότι. Έχει γίνει το μάτι τόσο, δεν βλέπεις. Δεν είναι κάτι άλλο. Βγάζω από τη μέρα εγώ τώρα, μπορώ να βρίσω ελεύθερα και βρίζω. Ωραία. Έλα, πες μας κάτι. Κάτι. Για κλείσουμε. Μια πολλά. Να πούμε next. Συνεπώ. Θα λέμε ο καθένας από μία λέξη. Τα. Θα είπε όλα με ένα νεύμα. Τα. Γκράουκ. Έλα, πόσε. Εντάξει, δεν είναι φράστο ρε σου. Μέγε. Πάμε για ύπνο. Το είπα τελείως φυσικά. Πάμε για ύπνο. Ο Γιάννης είπε πάμε για ύπνο. Γιάννης, ετών, πώς είσαι. 23. Γιάννης, ετών 23. Θέλει να πάει για ύπνο. Άλλο είναι τις ιστορίες. Οικογενειακή. Οικογενειακή αυτό όπως το λένε. Είπε να πάω για ύπνο. Δεν κατάλαβα τι εννοούσε, αλλά δεν ήθελε να κοιμηθώ στην ημέρα. Φαντάσου πόσο έχει πει. Δεν του μίλησε. Δεν θα κάτι. Γιώργος, ετών 32. Γιάννη, θέλει να πας για ύπνο. Γιάννη, όπως και δίποτε. Δεν θέλω να κοιμηθώ. Πρέπει να πας για ύπνο. Τι λέει, βάρε το τραπέζι με πυγμή. Καληνύχτα, παιδιά. Άιδε, καλημέρα, τι καλημέρα. Έχουμε κάνει ένα καλημέρα. Όχι, το βλέπετε, καλημέρα. Για εμάς καλημέρα. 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 Λοιπόν, να πω κάτι άλλο. Αντί να πάμε για ύπνο, δεν πάμε να κάνουμε κανένα καφέ να γράψουμε το επόμενο. Ναι, φίλε. Αυτό θα κάνουμε. Ναι. Γεια σας. Γεια. Bye. Κοιμόμαστε όρθιοι, δεν το κουτάκι.